Βρισκόμαστε, ο σύνδεσμος βρίσκεται στην περιοχή Άγιος Ονούφριος μαζί με το μέρος μας Τέλειο Μπιερή με Kimco IRS 500, μάλιστα πίνει νερό και ξεκουράζεται, και με το νέο μέρος του συνδέσμου τη Canaan, την Outlander 800 V Rotax. Και τώρα θα υπάρχει είναι το παρθενικό της ταξίδι μετά από την παραλαβή που από το μέλος Παντελή Φύρη αντικαταστήσε με τη SIM την 600 και είναι το παρθενικό της ταξίδι. Μια ωραία Πεύκος, αγαπητοί. Και τώρα θα αναχωρήσουμε για τη διαδρομή προς Μαχερά. Την έχουμε μάθει απ' έξω. Θα σας μεταφέρουμε αμέσως μετά.